Θα σας δείξω θα ανεβάσουμε κάποιες σειρές από βίντεο όπου θα λέμε τα αγαπημένα μας τέρατα, ένα βιντεάκι δηλαδή θα λέω εγώ τα αγαπημένα μου τέρατα και ένα βιντεάκι που θα λέει ακριβώς στο ίδιο στοιχείο ο Βασίλης τα αγαπημένα του τέρατα. Θα λέμε από κάθε στοιχείο τα 5 αγαπημένα μας τέρατα. Πάμε. Και τα 5 καλύτερα. Εννοείται, τα 5 αγαπημένα. Ας αρχίσουμε από τη φωτιά. Το πέμπτο, το χειρότερο αγαπημένο μου δηλαδή, από τα 5 το χειρότερο, θα πω πως είναι ο Ζάιρους. Πιστεύω ότι είναι το πέμπτο χειρότερο μου. Από τα 5 αγαπημένα μου, το χειρότερο. Πες το πέμπτο. Το πέμπτο. Η πρώτη του κίνηση βγάζει μια μπάλα και χτυπάει τον εχθρό αρκετά δυνατά. Η δεύτερη κίνηση χτυπάει από 3 φορές δυνατά και βγάζει harmful effects, τις νεκροκεφαλές από πάνω 2 φορές. Κάθε φορά που βγάζει από 2. Η τρίτη κίνηση χτυπάει όλους τους παίκτες πάλι από μία φορά πάρα πολύ δυνατά. Και το leader skill του ανεβάζει τη δύναμη από όλα τα τέρατα 33%. Αυτός είναι ο Ζάιρος. Εδώ. Το τέταρτο αγαπημένο μου τέρας, μάθετε πώς το λένε, είναι ο Κούμαρ. Ο Κούμαρ, η πρώτη του κίνηση είναι σαν να χτυπάει μια σαμπουνιά κάπως έτσι και ανεβάζει κάποιες φορές το attack speed του για 2 γύρους αν κάνει critical hit. Η δεύτερη του κίνηση δίνει αρκετή ζωή στο τέρας με τη λιγότερη, με τη χαμηλότερη. Αν όμως αυτός παράδειγμα έχει μεσαία ζωή και το άλλο τέρας που έχει απομείνει έχει λίγο λιγότερη, θα δώσει στον εαυτό του, γιατί πάντα προτιμάει τον εαυτό του πιο πολύ. Αν όμως έχει παράδειγμα 80% και το άλλο έχει 30%, θα δώσει στο άλλο το τέρας. Και η τρίτη κίνηση χτυπάει όλα τα τέρατα αρκετά δυνατά. Και το leader skill του ανεβάζει το critical rate από όλα τα τέρατα στα dungeons μόνο 33%. Το τρίτο αγαπημένο μου τέρας από το στοιχείο της φωτιάς μπορώ να πω ότι είναι η Ρίκα. Η Ρίκα, εντάξει, είναι όπως είναι και του ανέμου, του αέρα, αλλά εντάξει, είναι πολύ καλό μάνστερ. Η πρώτη του κίνηση βγάζει ένα απλό σαρκουδάκι και μετατρέπεται σε λιοντάρι και χτυπάει κανονικά, αλλά κάποιες φορές μπορεί να το κάνει να κοιμηθεί το τέρας, ξαναπέζει και δεύτερη φορά χωρίς violent. Η δεύτερη κίνηση βγαίνει ένας υπότης και χτυπάει όλα τα τέρατα. Ναι, 2 φορές, τάκ παράδειγμα. Και η τρίτη κίνηση χτυπάει πιο δυνατά τα τέρατα και κάνει critical hit, ξαναπέζει. Αυτό. Και το leader skill του ανεβάζει το critical rate από όλα τα τέρατα 38%. Το δεύτερο αγαπημένο μου τέρας από τη φωτιά είναι ο Λέκα. Λαΐκα, όπως λέγεται. Η πρώτη του κίνηση χτυπάει τον εχθρό. Αυτό. Η δεύτερη κίνηση το χτυπάει
πολύ δυνατά. Είναι πολύ δυνατός, αρκετή ζωή. Και η τρίτη του η αυτόματη κίνηση, κατά 30%, όταν τον χτυπάνε, κάπως σηκώνει αυτό το τσεκούρι του και τον κάνει stun rate. Εκείνη τη στιγμή, χωρίς, δηλαδή, συνεχίζεται η ροή, δηλαδή το χτυπάνε, σηκώνει το χέρι και τους κάνει stun rate. Και το leader skill του, increase the defense από όλα τα monsters της φωτιάς, 50%. Πολύ, ωραίο. Και το αγαπημένο μου τέρας, τη φωτιά, που πιστεύω ότι είναι και το αγαπημένο μου τέρας από όλα τα στοιχεία γενικά, είναι η Πέρνα. Η Πέρνα έχει την αγαπημένη μου αυτόματη κίνηση, που θα τη δούμε πιο μετά. Η πρώτη κίνηση χτυπάει τους εχθρούς κανονικά, και τους κάνει stun 18%, κατά 18% τους κάνει stun. Η δεύτερη κίνηση είναι, όπως ξέρετε, όλα τα παγόνια από όλες, είναι ακριβώς η ίδια κίνηση. Αν είστε άσχετος, απλώς το αρχίσετε τώρα εννοώ, τους χτυπάει πιο δυνατά, βγάζει κάπως τους χτυπάει περίεργα, δεν μπορώ να το εξηγήσω. Και θα την πω τελευταία, θα πω το leader skill. Το leader skill increase ανεβάζει το attack power, τη δύναμη, από όλα τα τέρατα στα dungeons, 44%. Και τώρα η αγαπημένη μου κίνηση αυτόματη, δίνει σε κάθε γύρο το μπούζι το 10% της ζωής του, σε κάθε γύρο. Άμα παίξει και δεύτερη φορά, δηλαδή του βάλετε violent set effect, δίνει το 20%. Παίζει τη τρίτη συνεχόμενη φορά, δίνει το 30% παράδειγμα. Πολύ καλή. Και αν πεθάνει, το σκοτώσουν κανονικά, ανασταίνεται με το 100% της ζωής του. Και μετά από 12 γύρους, δηλαδή αν αντέξει μετά από όλο αυτό 12 γύρους, ανασταίνεται και τρίτη φορά. Αν και την τρίτη φορά αντέξει πάλι 12 γύρους, να κάθε 12 γύρους δηλαδή μπορεί και ανασταίνεται, αν έχει αναστηθεί πιο πριν. Και δίνει, και τη 10η ζωή, στον εαυτό του νομίζω δεν τη δίνει το 10%. Ναι, αυτό. Και πιστεύω ότι αξίζει να είναι το καλύτερο τέρας. Αυτά από μένα. Μέχρι το επόμενο βίντεο, γεια σας, τα λέμε.